Καλημέρα, στο βίντεο αυτό αναλαμβάνουμε δράση με ένα τσαπάκι το οποίο προσαρμόζεται στα μπράτσα του τρακτεριού. Το τσαπάκι αυτό απαιτεί ένα τρακτέρ υποδύναμης από 35 ύπους και άνω. Έχει δική του αντλία υδραυλικού η οποία παίρνει κίνηση από το Πάρτικοφ και το αναλαμβάνει τα μπράτσα του τρακτεριού. Στο βίντεο αυτό λοιπόν θα δούμε το Βασίλη, ο οποίος θέλει να ανοίξει κάποιες τρύπες για φύτευση δένδρων και για κάποιες άλλες εργασίες που θα δούμε αργότερα. Σταθεροποιούμε λοιπόν το τσαπάκι με τα πέδιλα αυτά όπως φαίνεται εδώ και δεν έχουμε παρά να ξεκινήσουμε την εργασία. Στο Πάρτικοφ θα βάλουμε την πρώτη ταχύτητα και θα στροφάρουμε το τρακτέρ γύρω στις 2.000 στροφές. Η διάνοιξη των τρυπών γίνεται με τη χρήση δύο μοχλών, οι οποίοι έχουν 4 ενέργειες, για την μπούμα δηλαδή, από το τσαπάκι. Άλλους δύο μοχλούς έχουμε, δεξιά και αριστερά, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για τα πέδιλα. Αυτή είναι μονής ενέργειας. Το κάθισμα στο τσαπάκι είναι άνετο, έχει και ζώνη ασφαλείας και το τσαπάκι αυτό μπορεί να κατέβει σε βάθος μέχρι και το 1,90, μέχρι εκεί που θέλουμε να φτάσουμε εμείς δηλαδή, και το υπέδαφος μας το επιτρέπει φυσικά. Οι κουβάδες είναι προσαρμόσιμοι, έτσι λοιπόν υπάρχει πλάτος κουβά το οποίο ξεκινά από τους 20 πόντους περίπου και φτάνει μέχρι και το μισό μέτρο, ανάλογα την εργασία που θέλουμε να κάνουμε. Έτσι λοιπόν πιο μεγάλοι κουβάδες χρησιμοποιούνται για μεγαλύτερες τρύπες και μεγαλύτερες κουβαδιές που λέμε, όπως επίσης και οι μικρότεροι για τη διάνοιξη υπόγειου δικτύου, από όπου θα περνάει για παράδειγμα το νερό για να ποτίζουμε το χωράφι μας ή για άλλες υδραυλικές εργασίες. Εδώ λοιπόν ο Βασίλης επίσης θέλει να κατευθύνει τα νερά στο χωράφι. Έτσι λοιπόν το τσαπάκι το χρησιμοποιεί για να ανοίξει τον δρόμο αυτόν, όπως επίσης και για να μπαζώσει τις ήδη ζημιές που του δημιούργησαν τα νερά. Κατεύθυνση των υδάτων λοιπόν εδώ. Αυτές είναι κάποιες από τις εργασίες τις οποίες μπορούμε να κάνουμε με ένα τσαπάκι σαν αυτό εδώ, το οποίο προσαρμόζεται σε τρακτέρ. Και σε αυτό το μηχάνημα υπάρχει δωρεάν παράδοση σε όλη την Ελλάδα. Τρακτεράκια Ιαπωνίας, Καραμανίδης Ηλίας.